Καλησπέρα σας. Είμαστε μαζί με τον Χρήστο Ιωαννίδη, τον συγγραφέα του βιβλίου. Πώς λέγεται το βιβλίο σου? Κάτι άλλαξε. Τι άλλαξε στη ζωή σου μετά τη συγγραφή αυτού του βιβλίου? Στη ζωή μου δεν άλλαξε και πάρα πολλά πράγματα. Απλά μιλάμε πάρα πολύ συχνά για το βιβλίο, κάνουμε παρουσιάσεις. Προσπαθούμε να βοηθήσουμε το βιβλίο λίγο να το μάθει ο κόσμος. Πιστεύουμε ότι αξίζει την προσοχή των βιβλιοφάγων. Εντάξει, μόνο αυτό άλλαξε για μένα και ότι γράφω με περισσότερη αυτοπεποίθηση πλέον. Έχω μεγαλύτερη σιγουριά για ας πούμε αυτό το χόμπι και το κάνω με περισσότερη άνεση πλέον. Τι πραγματεύεται αυτό το βιβλίο, πες μας, με δύο λόγια? Πραγματεύεται τις ανθρώπινες σχέσεις. Είχα σκοπό λοιπόν να ασχοληθώ μόνο με Έλληνες, είτε είναι παιδικό είτε είναι βιβλία ενηλίκων, με Έλληνες συγγραφείς, Έλληνες εικονογράφους, Έλληνες ζωγράφους, να υποστηρίξω αυτό το κομμάτι και μάλιστα νέους ανθρώπους, νέα παιδιά που συνήθως τρώνε πόρτα στους μεγάλους εκδοτικούς οίκους, οι οποίοι έτσι κι αλλιώς ψάχνουν τα λεγόμενα best seller. Έχει μέσα γκέι χαρακτήρες και μια τρανς, αν δεν κάνω λάθος, έτσι δεν είναι? Έχει έναν bi, έναν γκέι, μία τρανς και έναν straight η ιστορία. Γιατί υπάρχουν και straight σε αυτό το πλανήτη, το ξεχνάμε. Υπάρχουν μερικοί και ο ένας από τους ήρωες είναι πολύ gay friendly βέβαια, γιατί οι φίλοι του είναι οι trans και οι αναγκαστικά δεν παίρνει. Δεν είναι δηλαδή καμία ιστορία με ομοφοβία ή τέτοια πράγματα. Και σκοπός ήταν να παρουσιαστεί ας πούμε, η gay ζωή έτσι εκ των έσω, όχι έτσι όπως πιστεύουν ή τη βλέπουν οι περισσότεροι που δεν είναι γκέι, ότι είναι μια ζωή ας πούμε, γεμάτη προβλήματα και κατατρεγμούς και βρυσίδια και οικογενειακές διαμάχες. Δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα στο βιβλίο. Είναι όλα πάρα πολύ απλά και φυσιολογικά, έτσι όπως θα έπρεπε να είναι και έτσι όπως είναι στην ουσία για τους ίδιους τους γκέι μέσα στο δικό τους χώρο. Μου άρεσε η απόχρωση. Το πιο πιθανό ήταν πως δεν θα το έβαζα ποτέ στο πρόσωπό μου. Αλλά μου ήταν αδιάφορο, γιατί δεν σκόπευα να πληρώσω. Ξεφορτώθηκα με τρόπο το αντικλεπτικό αυτοκόλλητο, έχωσα το ρούσι τσέπη της φούστας μου και προχώρησα παρακάτω. Ήθελα να δω κι άλλα. Έκοβα βόλτες γύρω από τα χρωματιστά καπάκια, διαβάζοντας τα συστατικά. Καρκίνο συσκευασία. Βρήκα ένα κραγιόν που τέριαζε με το ρούζ που είχα στη τσέπη μου και το έριξε και εκείνο μέσα. Εσύ που μεγάλωσες στη Θεσσαλονίκη? Στη Θεσσαλονίκη μεγάλωσα. Από τα δικά σου βιώματα ως γκέι, πώς ήταν? Ήταν εντάξει, μια χαρά. Εγώ ήμουν αρκετά ανοιχτός από νωρίς και δεν αντιμετώπισα, δεν έχω κάποια άσχημη εμπειρία. Δηλαδή δεν υπήρξε κάποιος που γύρισε να μου πει κάτι άσχημο για αυτές τις επιλογές. Και εντάξει, κάποια άσχετη που δεν με ενδιαφέραν, δεν ήταν ας πούμε, ούτε φίλοι μου ούτε συγγενείς μου, οπότε δεν με ενδιαφέρει και πολύ η γνώμη τους. Και μετά τις σπουδές σου στην Κομοτηνή πήγες στο Όσλο? Όχι, πήγα στη Στοκχόλμη όσο σπούδαζα και έκανα ένα χρόνο μόνο στη Στοκχόλμη σαν φοιτητής Εράσμους και αφού τελείωσα και αποφοίτησα από την Κομοτηνή πήγα αργότερα στην Αγγλία για να κάνω ένα μεταπτυχιακό στα πνευματικά δικαιώματα. Όπου και παρέμεινες? Όπου και παρέμεινα. Τα τελευταία 10 χρόνια είμαι εκεί και βοήθησα. Τι ηλικία έχεις? 37. Ψέματα. Νόμιζα ότι ήσουν 25. Όχι, είμαι 37. Γι' αυτό λέω ότι δεν μου βγαίναν οι αριθμοί. Ναι. Είχα στο μυαλό μου το εντυπωσιακό μακιγιάζ της Νίνα Χάνγκεν που παρατηρούσα νωρίτερα σε μια κορνιζαρισμένη φωτογραφία σε κάποιο καφέ στο Ανατολικό Βερολίνο. Να πάρω και ένα σε πιο σκούρο τόνο, σκέφτηκα. Αποχρώσεις που δεν φορούσα σε απογοητευτικές τιμές. Όταν έκλειβα πράγματα που δεν χρειαζόμουν, η κλοπή γινόταν πολυτέλεια, μπίτσιο. Το να αρπάξω ξένα πράγματα μου φαίνονταν φυσιολογικό. Αυτό που αδυνατούσα να θυμηθώ ήταν ο λόγος που είχα σταματήσει να το κάνω για ένα διάστημα. Αυτό, είμαι αρκετά χρόνια εκεί και μετά που τελείωσα το μεταπτυχιακό εργάζομαι ας πούμε, πάνω σε αυτό το χώρο, πνευματικά δικαιώματα. Έχω δουλέψει στην τηλεόραση για πνευματικά δικαιώματα. Στο BBC? Στο BBC και στο Sky, το αγγλικό. Έκανα τα δικαιώματα για τη μουσική που χρησιμοποιούν στους τίτλους, στο background, τα breaks. Αλλά τώρα έχω αλλάξει. Δουλεύω στα εικαστικά και κάνω πνευματικά δικαιώματα για φωτογραφία, γλυπτική, paintings, όπως λένε, ζωγραφική, τέτοια. Με τα εικαστικά, εικαστικά, ναι. Μάλιστα. Και δεν έχει σκοπό να γυρίσει στην Ελλάδα, φαντάζομαι. Δεν θα κάνεις αυτό το λάθος. Λάθος δεν ξέρω, δεν το βλέπω εγώ σαν λάθος. Απλά επειδή τώρα έχω τακτοποιηθεί πολύ εκεί πέρα, θα ήταν μεγάλο ανακάτεμα στη ζωή μου να γυρίσω πίσω και να ξαναρχίσω μια καινούργια ζωή εδώ. Μου λείπουν πάρα πολλά πράγματα. Αλλά
προσπαθώ να έρχομαι συχνά, προσπαθώ να καλύπτω. Ναι, όταν μου λείπει η Ελλάδα, προσπαθώ να έρχομαι εδώ πέρα. Σου λείπουν οι φίλοι σου, φαντάζομαι, περισσότερο. Μου λείπουν πολύ, αλλά τώρα με την κρίση έχουν έρθει πάρα πολύ επάνω. Οπότε όταν έρχομαι, έχω όλο και λιγότερους φίλους στην Ελλάδα, γιατί οι περισσότεροι είναι ήδη στο Λονδίνο ή κάποιοι φίλοι μου που έχουν πάει σε άλλες χώρες, ας πούμε. Άρα κάθε χρόνο και λιγότεροι λόγοι για να επιστρέψεις. Ναι. Ναι. Ωραία. Είναι κάτι άλλο που θες να πεις πριν κλείσουμε? Όχι. Θέλεις εσύ κάτι άλλο να ρωτήσεις? Όχι, δεν έχουμε και χρόνο. Ωραία, τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Σου εύχομαι το καλύτερο. Καλές γιορτές. Επίσης, καλές γιορτές. Η χαρά του ψυχίατρου. Αυτά τα ψυχολογικά με μπέρδευαν. Το σίγουρο ήταν ότι είχα περάσει αρκετά μήνες από την τελευταία φορά και η διοξοτεχνία μου ήθελε ξεσκόνισμα. Και τις ανθρώπινες αδυναμίες προσπαθεί να ηρεμήσει τους ήρωες, ας πούμε, μέσα από μια διαδικασία εμπειριών να αγκαλιάσουν κάπως την... Τι λέω, Δεν είναι κωμικό το βιβλίο σε κάθε περίπτωση. Θα το κόψουμε, εντάξει. Ξαναρώτα το άμα θες. Πρωτοχρήστος πριν ξεκινήσω εγώ. Ό,τι πεις. Είσαι η στάρ του πάνελ και ό,τι πεις. Έχεις 2 κομμάτια. Ναι, έχω 2 κομμάτια, αλλά πες κάτι έτσι για μια αρχή. Εντάξει, εγώ δεν έχω να πω πάρα πολλά πράγματα ούτως ή άλλως. Ποζάρεις στο εξώφυλλο. Το ευχαριστήσεις. Το παιδί που ποζάρει στο εξώφυλλο. Είναι Ισραηλινός. Είναι εδώ, δεν είναι. Όχι, τον πήρα, αλλά δεν ευκαιρούσε. Σύνο και είναι και 15 χρόνια μεγαλύτερος. Τώρα πια. Η Μίνα μάντεψε την εθνικότητα πριν από λίγο. Το μάντεψες? Ναι. Πώς? Χωρίς να ξέρει. Μου έκανε το πρόσωπό του κάτι. Δηλαδή, ναι. Μάλιστα.